Ωραία. Λοιπόν, μιλήσαμε για όλη την διεπιστημονική ομάδα, για νοσηλευτές, διατροφολόγους, διαιτολόγους, κοινοτικούς νοσηλευτές. Μιλήσανε όλοι. Δεν έχει μιλήσει ένας από τη διεπιστημονική ομάδα, που είστε εσείς, ο ψυχίατρος, ο οποίος έχει και επίσης ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Ο κύριος Άγκος, λοιπόν, που έχω την τιμή να προλογίζω, είναι ψυχίατρος, επιμελητής στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στο Β' Τμήμα Νοσηλείας Ενηλίκων της Πολυδύναμης Νοσηλευτικής Μονάδα Ψυχικής Υγείας Θεσσαλονίκης και λέγεται πρώην Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, που θα μιλήσει για το ψυχικό αποτύπωμα σε ογκολογικούς ασθενείς. Πραγματικά υπάρχει ένα αποτύπωμα το οποίο μένει στους ανθρώπους οι οποίοι περνούν την συγκεκριμένη ασθένεια με διάφορο τρόπο και με διαφορετική διαδρομή ο καθένας και με άλλες εμπειρίες, που εξαρτάται από την υποστήριξη την οποία έχουν από την θεραπευτική ομάδα, αλλά και από πρόσωπα αγαπημένα, φίλους και οικογένεια. Και πραγματικά θεωρώ ότι έχουν μια δεύτερη ευκαιρία ζωής, με πολύ μεγαλύτερη αισιοδοξία και χαρά για ζωή. Και αυτό, νομίζω, είναι το ελπιδοφόρο μήνυμα το οποίο μπορεί να δώσει κανείς από αυτή την πορεία. Το λόγο έχετε, σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ακριβώς όπως τα λέει η κυρία Κελέση, θα μου επιτρέψετε πρώτα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή, την κυρία Σταματοπούλου και τον κύριο Ντουβέλη, για την τιμή να βρίσκομαι εδώ, καθώς και τον κύριο Λεβιζόπουλο για όλη αυτή την πρόταση να μπορέσω να βρεθώ ανάμεσά σας και να νιώσω αυτή την όμορφη ατμόσφαιρα που έχετε φτιάξει. Σήμερα ανοίγουμε ένα συνέδριο που δεν περιορίζεται μόνο στα πρωτόκολλα και τους δείκτες και μας θυμίζει ότι η ογκολογία δεν συντελείται μόνο στα μεγάλα νοσοκομεία και μόνο στα ακαδημαϊκά αμφιθέατρα. Η ογκολογία είναι ένα μέρος της καθημερινότητας ανθρώπων παντού, από την πιο μεγάλη πόλη μέχρι το πιο μικρό χωριό της περιφέρειας. Και ακολουθώντας τους αξιόλογους συναδέλφους από την Ενότητα 5 με την ολιστική διαχείριση των συμπτωμάτων, θέλω να προσθέσω ότι υπάρχει και το υπαρξιακό σκέλος, πέρα από το ψυχικό σκέλος. Ο καρκίνος είναι μια οντότητα που αμφισβητεί την ίδια την ύπαρξη. Οπότε, λοιπόν, σήμερα δεν μιλάμε μόνο για όγκους, πρωτόκολλα και καμπύλες επιβίωσης. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον άνθρωπο που στέκεται μπροστά στον καρκίνο με όλες του τις δυνάμεις, αλλά και με όλες του τις αδυναμίες. Ο καρκίνος δεν είναι μόνο ένα βιολογικό γεγονός. Είναι μια υπαρξιακή δοκιμασία που χαράζει ένα πολύ βαθύ αποτύπωμα στην ψυχή του ασθενούς, στο σώμα της οικογένειάς του, ακόμα και στη συνείδηση του γιατρού, αν όχι σε ολόκληρη την κοινωνία. Η επιλογή του τίτλου, το ψυχικό αποτύπωμα σε ασθενείς με καρκίνο, δεν ήταν τυχαία, επελέγει συνειδητά. Και αυτό γιατί δεν είναι μια σκιά που απλώς βαραίνει αυτό το αποτύπωμα. Είναι ένα ζωντανό ίχνος. Είναι ένα ίχνος που μεταμορφώνει πρώτα-πρώτα τον ίδιο τον ασθενή, την οικογένειά του, αλλά μεταμορφώνει και την ίδια την πορεία της φροντίδας του. Ο τρόπος που επηρεάζεται η ψυχική σφαίρα του ασθενή πολύ συχνά επηρεάζει και όλη του την πορεία μέσα στη θεραπευτική σχέση. Θα προσπαθήσω να υπηρετήσω και το χρόνο και την τιμή που μου κάνατε, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Θα δώσουμε λίγο μια μεγάλη εικόνα. Έχει υποθεί, είναι γνωστά στοιχεία, ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κάνει μια πολύ μαύρη πρόβλεψη για 25 χρόνια μετά, ότι θα έχουμε 77% αύξηση τόσο στις διαγνώσεις όσο και στους θανάτους από καρκίνο. Οι λόγοι πάνω κάτω έχουν ήδη αναφερθεί και είναι γνωστοί. Είναι η αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης, είναι ο τρόπος ζωής, είναι η γύρανση του πληθυσμού, οι παράγοντες κινδύνου, ο καπνός, η κακή διατροφή, το αλκοόλ, οι περιβαλλοντικοί παράγοντες πλέον, έτσι, η ατμοσφαιρική ρύπανση είναι κάτι που το βλέπουμε σε όλες τις έρευνες να εμφανίζεται. Και πάμε γρήγορα στην πρώτη ρογμή της διάγνωσης. Γιατί επιλέγω τη λέξη ρογμή? Γιατί όταν ο γιατρός προφέρει τη λέξη καρκίνος, εκείνη τη στιγμή κάτι ραγίζει. Ακούγεται ένας θόρυβος μέσα στο κεφάλι του κάθε ασθενή. Η ανακοίνωση της διάγνωσης, λοιπόν, διακόπτει μια ιστορία σε εξέλιξη. Δεν τραυματίζει μόνο το σώμα του ανθρώπου ο καρκίνος,
ταυτόχρονα διαλύει και τη βεβαιότητα του ελέγχου. Ο καθένας μας έχει μία αντίληψη ότι ελέγχει τον εαυτό του, ότι ελέγχει το μικροπεριβάλλον γύρω του, ελέγχει τις επιλογές του, το ποιος είναι, το πού θα πάει αύριο, το τι θα φορέσει, το τι θα φάει. Ο καρκίνος έρχεται και λέει ένα stop σε όλα αυτά, πλέον ο έλεγχος ανήκει σε κάποιον άλλον. Παράλληλα, την ίδια διακοπή ελέγχου βιώνουν και οι φροντιστές. Ήταν μια συζήτηση που κάναμε με τον κύριο Λεβιζόπουλο για το περιεχόμενο αυτής της διαφάνειας, ότι πρέπει να μιλήσουμε και για τους φροντιστές. Μιλάμε για τον ασθενή, αλλά δεν πάσχει μόνο ο ασθενής, πάσχουν και οι άνθρωποι γύρω του. Και εδώ γίνεται ένα πολύ κρίσιμο το πλαίσιο του νοήματος. Οι άνθρωποι αυτοί βιώνουν φόβο, το φόβο αυτόν πρέπει να τον νοηματοδοτήσουμε, πρέπει να του δώσουμε ένα χώρο να εκφραστεί και μία γλώσσα για να επικοινωνηθεί αυτή η αβεβαιότητα, αυτή η διακοπή του ελέγχου. Η ανακοίνωση της διάγνωσης μπορεί να είναι μια κλινική πράξη, κατ' ουσία, με βαρύτητα, αλλά ξεπερνάει την ιατρική γλώσσα. Σε λίγα λεπτά, σε πολύ λίγα λεπτά, διαταράσσεται η χρονική πορεία του ασθενή. Διαταράσσεται η προτεραιότητα της οικογένειας, διαταράσσεται ακόμα και ο ορίζοντας ολόκληρου του συστήματος γύρω του. Όλοι μας εδώ μέσα φαντάζομαι ότι φεύγοντας από εδώ έχουμε να συνεχίσουμε τις ζωές μας. Κάποιος έχει να πληρώσει ένα δάνειο, τις δόσεις για το αυτοκίνητο, να διαβάσω τα παιδιά, το μεταπτυχιακό μου, οι εργασίες μου. Η λέξη καρκίνος βάζει ένα stop σε όλα αυτά. Από εκεί ξεκινάει μια νέα ιστορία για αυτόν τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος λοιπόν μπροστά σε αυτή τη λέξη προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα σε δύο ανάγκες που συγκρούονται. Προσπαθεί να μάθει τι είναι αυτό που έχει, αλλά ταυτόχρονα και να αντέξει αυτό που μαθαίνει. Εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, γνωρίζουμε από τη βιβλιογραφία ότι η μνήμη του ανθρώπου γίνεται ένα κόσκινο. Από πάρα πολλές έρευνες γνωρίζουμε ότι το στρες που βιώνει εκείνη τη στιγμή, όλος ο καταράκτης ορμονών και νευροδιαβιβαστών, πραγματικά στενεύουν το φακό αντίληψης του ασθενή, κρατάει πολύ λίγα και αφήνει τα περισσότερα να διαρρεύσουν. Η κλασική βιβλιογραφία μας δείχνει ότι οι ασθενείς συχνά ξεχνούν έως και 80% όσων τους έχετε επικοινωνήσει μέσα στο πρώτο ραντεβού. Εξηγείται, είναι πολύ φυσικό, είναι πολύ άσχημο. Αυτό όμως δεν είναι μια αδυναμία αυτών των ανθρώπων. Είναι απόδειξη ότι όλη η βιολογία του συμμετέχει. Συμμετέχει όλο το σώμα εκείνη τη στιγμή σε αυτή τη λέξη που μόλις προφέρατε. Οπότε λοιπόν, σαν μια πρώτη συμβουλή, είναι το μικρές, εύκολες και εύπεπτες προτάσεις. Ταυτόχρονα η ψυχοογκολογία μας μαθαίνει ότι αυτή την πρώτη ρογμή δεν πρέπει να τη δούμε ως ένα αρνητικό σημάδι, αλλά ως ένα σήμα από τον άνθρωπο ότι χρειάζεται κάτι από εμάς. Η Τζίμι Χόλαντ μας μιλάει... Η Τζίμι Χόλαντ, λοιπόν, μας μιλάει για το distress ως έκτο ζωτικό σημείο. Θα μιλήσω και αργότερα γι' αυτό. Ότι από την πρώτη κιόλας μέρα, δηλαδή, αξιολογούμε όχι μόνο τους φυγμούς του ασθενή, όχι μόνο την πίεση του ασθενή, αλλά και αυτό το ψυχικό του βάρος. Είναι ένα στίγμα, ένα σημάδι, το οποίο θα επηρεάσει και θα καθορίσει όλη του την πορεία από εκεί και πέρα. Ποια είναι η συναισθηματική καμπύλη που ακολουθούν αυτοί οι άνθρωποι? Δεν υπάρχει μια ευθεία πορεία. Τα κλασικά βήματα, θυμός, άρνηση, διαπραγμάτευση, είναι εκεί, τα βλέπουμε να εμφανίζονται, αλλά δεν υπάρχει μια γραμμική πορεία. Αντιθέτως, υπάρχουν κύματα, όσεις, που εξαρτώνται τόσο από τη βιολογία της νόσου, όσο από τα συμπτώματα, όσο ακόμη και από τις ίδιες εξετάσεις που θα παραγγείλουμε. Έχει μελετηθεί πάρα πολλές φορές και έχει αποδειχθεί ότι η ψυχολογία των ασθενών μας επιδεινώνεται πριν από τις απεικονιστικές εξετάσεις. Είναι απίστευτο το πόσο πολλαπλασιάζονται τα αρνητικά σκορ αυτών των ανθρώπων σε ψυχομετρικές δοκιμασίες λίγο πριν τις απεικονιστικές εξετάσεις. Γιατί μέσα σε απεικονιστικές εξετάσεις μπορεί να κρύβονται λέξεις όπως υποτροπή, όπως επανεμφάνιση, όπως μετάσταση. Οπότε δεν ακολουθούν σχεδόν ποτέ αυτοί οι άνθρωποι μια γραμμική πορεία, δεν σταματάει ποτέ ο ψυχολογικός αγώνας. Στον πυρήνα λοιπόν αυτής της καμπύλης, όπως σας είπα, βρίσκεται η λέξη υποτροπή, ο φόβος της υποτροπής. Μεγάλες συνθέσεις από ατομικά δεδομένα δείχνουν ότι ένα σημαντικό ποσοστό, ανάλογα βέβαια και με την έρευνα, τα ποσοστά αυτά μπορεί να φτάνουν μέχρι και το 90% των ασθενών και των επιζώντων, υπερβαίνουν κατά την πορεία της νόσου τους τα κλινικά κατόφλια ψυχιατρικών διαγνώσεων, κατάθλιψη και
μείζωνα αγχώδης διαταραχή, ενώ ταυτόχρονα ο κίνδυνος αυτός, εμφάνισης αυτών των διαταραχών, είναι εξίσου υψηλός και συγκρίσιμος για τους φροντιστές. Ο φόβος υποτροπής, λοιπόν, δεν είναι μια υπερβολή που ενδεχομένως κάποιοι ασθενείς μας να φαίνονται λίγο ιστερικοί, λίγο υπερβολικοί. Είναι εκεί, είναι πάντα, είναι μέρος της καθημερινότητας αυτών των ανθρώπων. Όσο βαριά είναι η λέξη θάνατος, αλλά τόσο βαριά είναι και η λέξη υποτροπή για αυτούς τους ανθρώπους. Και φυσικά αυτή η συναισθηματική καμπύλη δεν είναι μόνο συναισθηματική, όπως μας είπαν πολύ όμορφα όλοι οι συνάδελφοι πιο πριν. Έχει μέσα έννοιες όπως η αϊπνία, η κόπωση, η καταθλιπτική διάθεση, η διαταραχή της όρεξης, του ημερήσιου ρυθμού. Είναι λοιπόν μια κυματοειδής καμπύλη, στην οποία πρέπει όλοι μαζί να συμμετέχουμε, γιατί έχουμε απέναντί μας έναν άνθρωπο και όχι έναν αριθμό, όχι μια διάγνωση. Θεραπείες, σώμα και ταυτότητα. Πώς οι θεραπείες θα επηρεάσουν το σώμα, αλλά θα επηρεάσουν και την ταυτότητα του ασθενή. Μαθαίναμε στην ιατρική ότι η θεραπεία είναι ένα άθροισμα τέχνης και τεχνικής. Στην ψυχιατρική μαθαίνουμε ότι είναι και σε αυτό το άθροισμα μέσα υπάρχει και η λέξη νόημα. Γιατί το κάνω αυτό, πού θέλω να φτάσω, τι ελπίζω μέσα από όλο αυτό. Και ο καρκίνος είναι μία διάγνωση που δεν είναι εύκολο να απαντήσω γιατί κάνω κάτι, πού στοχεύω, πού θα φτάσω. Πολύ συχνά συζητώντας με συναδέλφους ογκολόγους, είναι αυτό το ότι δεν μπορώ να δώσω μια πρόγνωση, δεν μπορώ να δώσω μια σαφή απάντηση στον ασθενή. Οπότε, οι στοχευμένοι παράγοντες, οι επεμβάσεις, οι ακτινοθεραπείες σώζουν ζωές, αλλά ταυτόχρονα αφήνουν και ίχνη στο σώμα αυτών των ανθρώπων. Επηρεάζουν την βιοψυχοκοινωνική τους ταυτότητα, την επαναπροσδιορίζουν. Πρέπει ο άνθρωπος εκείνη τη στιγμή που θα γίνει η διάγνωση, που θα γίνει η θεραπεία, που θα γίνει η επαναξιολόγηση, να προσδιορίσει ξανά και ξανά το ποιος είναι και το μέχρι πού μπορεί να ανοίξει τα φτερά του. Η εικόνα του σώματος, όπως μάθαμε, μεταβάλλεται. Μειώνεται το βάρος, αλλάζει το ποσοστό μυϊκής μάζας, αλλάζει η σεξουαλική λειτουργία, όπως μας είπε η κυρία Μαρσέλου, συχνά επηρεάζεται άσχημα. Παράλληλα, η βιβλιογραφία για την εικόνα του σώματος μετά τη θεραπεία δείχνει ένα επίμονο, πραγματικά επίμονο και για πολλά χρόνια, ψυχοκοινωνικό αντίκτυπο, ιδίως σε καρκίνους που οι αλλαγές, οι εξωτερικές αλλαγές είναι εμφανείς. Δεν θα ξεχάσω τη φράση μιας ασθενούς που είχαμε παρακολουθήσει στο ψυχογκολογικό ιατρείο, στο ψυχιατρίο, που κάπως θυμωμένα αλλά και με χιούμορ λέει ότι η αλοπεκία, το ότι μου πέφτουν τα μαλλιά, λέει γιατρέ, είναι μια κατάφορη παραβίαση του ιατρικού μου απορρίτου. Γνωρίζει όλος ο κόσμος τι έχω. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει για άλλες διαγνώσεις, δεν συμβαίνει σε άλλες ειδικότητες. Έχει πολύ μεγάλη αλήθεια αυτό που είπε αυτή η γυναίκα. Ταυτόχρονα η κόπωση, μιλήσαμε ήδη γι' αυτό, οπότε δεν θα πλατιάσω και θα πάω κατευθείαν στη γνωσιακή σφαίρα. Το γνωρίζετε ίσως καλύτερα από εμάς, το βλέπετε πριν από εμάς, ότι η καρκινοσχετιζόμενη γνωσιακή διαταραχή που αφορά προσοχή, μνήμη, ταχύτητα επεξεργασίας, μπορεί να επιμείνει και μήνες μετά από τη χημειοθεραπεία. Ο άνθρωπος λοιπόν όχι μόνο αλλάζει το σώμα του, αλλάζει η ταυτότητά του στο σύνολο. Χάνει δεξιότητες, δεν είναι πια ο άνθρωπος που ήταν κάποτε, απογοητεύεται με τον εαυτό του, απογοητεύεται γιατί δεν έχει έλεγχο πάνω σε αυτό και εκεί κάπου εμείς πρέπει να του δώσουμε κάποιες λύσεις. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι και κλινικό αλλά και ανθρώπινο. Έτσι, οι θεραπείες μεταμορφώνουν μεν την πρόγνωση, αλλά μεταμορφώνουν και τον άνθρωπο. Οι δικές μας οι παρεμβάσεις είναι που θα μεταμορφώσουν τον άνθρωπο. Και φυσικά όσο πιο γρήγορα τις αναγνωρίσουμε, τόσο πιο γρήγορα μπορούμε και να απευθυνθούμε σε αυτές. Ξαναγυρίζω στο φόβο της υποτροπής και αυτό γιατί δεν είναι απλά μια ιδιοσυγκρασιακή ανησυχία που έχουν κάποιοι ασθενείς μας. Είναι μια προβλέψιμη δυναμική της πορείας. Σε μια πολύ μεγάλου εύρους μετανάλυση που συμπεριέλαβε 9.300 περίπου ασθενείς και επιζώντες, είδαμε ότι περίπου 60%, 58,8% ήταν πάνω από το κατόφλι του σκορ. Οι σκοράρανε θετικά δηλαδή, έστω και με χαμηλά θετικά σκορ, ενώ ένα 20%, 19,5% περίπου, ήταν πάνω από το 22% στην κλίμακα FCRI, Fear of Cancer Recurrence, το οποίο είναι κλινικά σημαντικό. Σημαίνει ότι πρέπει να παρέμβουμε πλέον ή με σοβαρή ψυχοθεραπεία ή ακόμα και φαρμακευτικά.
Και φυσικά το φαινόμενο αυτό διατρέχει όλες τις ηλικίες, όλους τους τύπους καρκίνου, σε όλα τους τα στάδια. Υπάρχει μια τάση να μειώνεται με την ηλικία, αλλά υπάρχει μια διαχρονική επιμονή. Και τα κορυφώματα αυτού του φόβου της υποτροπής έχουν ένα ρυθμό. Όπως σας είπα, εντείνονται γύρω από τους απεικονιστικούς ελέγχους. Το ξέρουμε αυτό, το έχει μελετήσει πάρα πολλές φορές η βιβλιογραφία. Είναι ένα σημείο στο οποίο οι ασθενείς μας χρειάζονται μέγιστη υποστήριξη. Ταυτόχρονα, ένα σημείο που ξεχνάμε ότι χρειάζονται μέγιστη υποστήριξη, είναι στο τέλος της ενεργού θεραπείας. Όταν δηλαδή πια φεύγουν από τα χέρια σας και βγαίνουν ξανά ελεύθεροι έξω. Σε συζήτηση με μία άλλη ασθενή μου, μου είπε ότι ο χειρουργός, ο παθολόγος είναι ο τάδε, έχει ένα όνομα, ένα μικρό όνομα, ένα επίθετο. Ο ογκολόγος είναι ο γιατρός. Μέσα στην οικογένεια αναφέρεται, με πήρε τηλέφωνο ο γιατρός. Θα πούμε με πήρε τηλέφωνο ο χειρουργός, με πήρε ο παθολόγος, με πήρε ο γιατρός. Ο ογκολόγος γίνεται μέλος της οικογένειας. Με κάποιο τρόπο γίνεται μέλος όλου του συστήματος, γίνεται μέρος, χαράσεται το όνομα αυτό στη ζωή του ανθρώπου και στο σύστημα, οπότε όταν διακοπεί αυτή η σχέση, μένει ένα κενό πίσω. Εκείνο είναι άλλο ένα σημείο που χρειάζονται υποστήριξη αυτοί οι άνθρωποι. Η παρουσία του ογκολόγου δίνει μια ασφάλεια στη ζωή τους, η απουσία του ξαναφέρνει μια αβεβαιότητα από την αρχή. Αβεβαιότητα για την υποτροπή, για οτιδήποτε. Ταυτόχρονα, ο οδηγός του Ontario Health μας υπενθυμίζει ότι τους ίδιους φόβους, ακριβώς τους ίδιους φόβους, βιώνουν και οι φροντιστές. Μου έλεγε η σύζυγος ενός ασθενή ότι κάθε φορά που χτυπάει το τηλέφωνο του, κοιτάω με την άκρη του ματιού μου, λες και έχει εξωσυζυγική σχέση. Κοιτάω να δω, είναι ο ογκολόγος, είναι ο ακτινολόγος, πήρε κάποιος κάτι κακό θα μας πούνε πάλι. Οπότε αυτός ο φόβος της υποτροπής είναι κάτι που ποτίζει όλο το σύστημα. Σημαντικό είναι και τι κάνουμε και τι λέμε ως γιατροί σε αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε προσπαθούμε να ονοματίσουμε το φόβο της υποτροπής. Προσπαθούμε να τον κανονικοποιήσουμε, να εξηγήσουμε στον ασθενή ότι είναι κάτι που το έχουν όλοι. Είναι κάτι που θα είναι εκεί, είναι κάτι με το οποίο πρέπει να μάθουν να ζουν. Όσο πιο ειλικρινά, ήρεμα και με μικρές δόσεις αλήθειας τους το δώσουμε αυτό, τόσο πιο εύκολο θα είναι να το διαχειριστούν. Γιατί οι ασθενείς μας, στο τέλος της ημέρας, δεν ζητούν εγγύησεις. Ξέρουν ότι δεν μπορούμε να δώσουμε εγγύησεις. Αυτό που μας ζητούν είναι να τους βοηθήσουμε να φτιάξουν ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο θα αντέχουν την αβεβαιότητα. Να τους εξηγήσουμε ότι πλέον θα πρέπει να μάθουν να ζουν με αυτό. Και αν τους το δίνουμε συστηματικά, τότε ο φόβος δεν θα εξαφανιστεί, αλλά θα πάψει τουλάχιστον να ορίζει τη ζωή τους ανάμεσα στις εξετάσεις αυτές, ανάμεσα σε αυτά τα κομβικά σημεία. Ο αυτοκτονικός κίνδυνος. Ο καρκίνος δεν σκοτώνει ο ίδιος πάντα. Καμιά φορά μπορεί και ο άνθρωπος μόνος του, με το άκουσμα της λέξης καρκίνου, να χάσει τη ζωή του. Ξέρουμε από πάρα πολλές μελέτες, εδώ και δεκαετίες πλέον, ότι ο κίνδυνος αυξάνεται κατακόρυφα αμέσως μετά τη διάγνωση, κορυφώνεται στον πρώτο μήνα και ουσιαστικά υφίσταται ως σημαντικός κίνδυνος όλο το πρώτο εξάμηνο μετά τη διάγνωση. Σε μεγάλες αναλύσεις που έχουν γίνει, φαίνεται ότι το ποσοστό των θανάτων από αυτοκτονία σε άτομα με καρκίνο συνέβη μέσα στο πρώτο εξάμηνο από τη διάγνωση και αγγίζει το ποσοστό το 20%. Τουλάχιστον στη ΣΥΠΑ, αγγίζει το ποσοστό του 20%. Στην Ελλάδα δεν έχουμε ακριβή δεδομένα. Εμπειρικά, ενδεχομένως να είμαστε κάπου εκεί κοντά και εμείς. Φαίνεται ότι και στην Ευρώπη τα ποσοστά είναι ίδια. Συνολικά, λοιπόν, ο σχετικός κίνδυνος αυτοκτονίας για άτομα με καρκίνο είναι αυξημένος σε σχέση με το γενικό πληθυσμό και είναι υψηλότερος στις νεότερες ηλικίες. Είναι πιο μεγάλος ο αντίκτυπος της διάγνωσης σε έναν νέο άνθρωπο. Πρόσφατη πανκαρκινική μελέτη έδειξε μάλιστα ισχυρή συσχέτιση κακής πρόγνωσης με αυξημένο κίνδυνο μέσα στο πρώτο εξάμηνο. Όσο πιο άσχημα τα νέα που θα πούμε σε έναν άνθρωπο, τόσο πιο πιθανό να φέρει τέλος στη ζωή του. Και θα ξαναμιλήσω για τους συνοδούς, γιατί η ευαλωτότητα αυτή δεν αφορά μόνο τους ασθενείς. Οι σύζυγοι και οι στενοί φροντιστές εμφανίζουν εξίσου αυξημένο κίνδυνο απόπειρας και θανάτου από αυτοκτονία. Και για αυτούς ο χρονικός ορίζοντας είναι διπλάσιος, είναι πια στον 1 χρόνο.
Γιατί έχουν αυτό το latency το χρονικό, γιατί στην αρχή προσπαθούν να είναι δυνατοί, απαιτείται από αυτούς να είναι δυνατοί, μέχρι που κάποια στιγμή εξαντλούνται τα ψυχικά αποθέματα, οπότε και αυτοί πια αρχίζουν να έχουν σκέψεις θανάτου. Τι λάθη μπορεί να κάνουν οι ασθενείς μας και πώς μπορεί εμείς να συμμετέχουμε σε αυτά. Συχνά βλέπουμε τους ασθενείς να αποδίδουν στον γιατρό έτσι, μια θεϊκή εικόνα, να περιμένουν από αυτόν τα πάντα να τους σώσει, να τους βγάλει μέσα από τη διάγνωση του καρκίνου. Και ενώ θέλουμε να τους κρατάμε σε ελπίδα, έτσι, είναι μια κινητήριος δύναμη που θα βοηθήσει τον άνθρωπο να βγει από την πορεία του καρκίνου, συχνά δύο παγίδες μπορεί να θολώσουν τις αποφάσεις μας και τελικά να μην κάνουν πολύ καλό στον ασθενή. Το ένα είναι η θεραπευτική πλάνη. Πολύ συχνά ο ίδιος ο ασθενής, δεν μαθαίνει ακριβώς τι έχει. Δεν μαθαίνει ακριβώς το προσδόκιμό του, δεν μαθαίνει λεπτομέρειες για την πάθησή του. Το περιβάλλον του ενδεχομένως να γνωρίζει πολύ περισσότερες λεπτομέρειες από τον ίδιο. Και ταυτόχρονα υπάρχουν υπεραισιόδοξες προσδοκίες για τη θεραπεία. Διάβασαν, άκουσαν, βρήκαν στο ίντερνετ, πιστεύουν οι ίδιοι ότι με ένα μαγικό τρόπο ίσως γίνουν όλα καλά και εκεί πολύ συχνά, συζητώντας με τον κύριο Παυλάκη, ας πούμε, το πρωί στο αεροπλάνο, μου λέει δυσκολεύομαι να τους πω τα άσχημα νέα, δεν τους βγάζω από αυτή, δεν μου το πει έτσι ακριβώς ο άνθρωπος, αλλά τουλάχιστον τον παρερμηνεύω λίγο για να... Ναι, δεν θα τους κόψω τη χαρά. Μένουν σε αυτή την υπεραισιοδοξία. Και η κάθε υποτροπή φυσικά μετά θα είναι άλλη μια σφαλιάρα μέσα στο αφήγημα του καρκίνου. Οπότε λοιπόν η έντιμη πρόγνωση δεν σκοτώνει την ελπίδα. Και μάλιστα μελέτες δείχνουν ότι η καθαρή ενημέρωση υποστηρίζει και ρεαλιστικές προσδοκίες από τη μεριά των ασθενών και ταυτόχρονα συνδέεται και με πολύ λιγότερο, σημαντικά λιγότερο επιθετική φροντίδα στο τέλος της ζωής. Ο ασθενής ξέρει τι να περιμένει, οπότε έχει προετοιμαστεί και γι' αυτό. Δεν του έρχεται ξαφνικά. Οπότε το μήνυμα τουλάχιστον μέχρι αυτό το σημείο είναι το ότι μπορεί να ελπίζουμε μαζί με τον ασθενή μας για το καλύτερο, αλλά συζητάμε με ειλικρίνεια για το πιθανότερο. Ας το κρατήσουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Και φυσικά δεν υπάρχει τραύμα που να μην ακολουθείται από καταστροφικότητα. Αυτός είναι ένας κανόνας στην ψυχιατρική. Τραύμα είναι η ίδια η διάγνωση, τραύμα είναι οι ίδιες οι επιπλοκές. Αυτά τα δύο μαζί σίγουρα θα οδηγήσουν σε ένταση. Η ένταση λοιπόν γύρω από τη διάγνωση και τις επιπλοκές μπορεί να στραφεί προς τα μέσα, όπως ήδη συζητήσαμε για την αυτοκτονικότητα, μπορεί να βγει και προς τα έξω. Θύματα συνήθως είναι το στενό περιβάλλον. Έχουμε πολύ συχνά φαινόμενα ενδοοικογενειακής βίας και από ασθενείς προς φροντιστές και από φροντιστές προς ασθενείς, έτσι, και οι φροντιστές τραυματίζονται από όλη αυτή τη διαδικασία. Αλλά έχουμε και επιθετικότητα στους χώρους φροντίδας. Συζητούσαμε πριν σε ένα πηγαδάκι έξω ότι αλλάζει η ψυχική υφή των ασθενών. Αρχίζουν και γίνονται πιο σκληροί, πιο επιθετικοί, αντέχουν λιγότερα, πιο εύκολα αυτό το τραύμα μετατρέπεται σε θυμό. Σε θυμό ακόμα και προς τον ίδιο τον γιατρό. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας λέει ότι τέλος πάντων από 8 έως 38% των υγειονομικών κάποια στιγμή θα υποστούν σωματική ή κάποιας άλλης μορφής βία στην καριέρα τους, στο πλαίσιο της εργασίας τους. Εκεί είναι που μπορούμε με τεχνικές αποκλιμάκωσης, με εκπαίδευση, εμείς οι ψυχίατροι να βοηθήσουμε να αποφευχθούν τέτοια φαινόμενα ή να σταματήσουν έγκαιρα στην αρχή τους. Και φυσικά δεν τραυματίζονται μόνο οι άμεσα ενδιαφερόμενοι, δεν απειλείται μόνο η ψυχική υγεία των ασθενών, δοκιμάζεται και η ψυχική αντοχή των ανθρώπων που τους φροντίζουν και εντός του νοσοκομείου. Σε εμβληματικές μελέτες για το δευτερογενές τραύμα είναι όταν το ιατρονοσηλευτικό προσωπικό, το υγειονομικό προσωπικό τραυματίζεται από τις προσωπικές ιστορίες των ασθενών. Το να μας πει μια ιστορία ένας άνθρωπος ότι το παιδί μου, ας πούμε, αν πεθάνω εγώ, θα μείνει ορφανό. Η γυναίκα μου είναι κατάκητη στο κρεβάτι, αν πεθάνω εγώ δεν θα έχει φροντιστεί. Περνάει μέσα στον υγειονομικό αυτή ιστορία, τον τραυματίζει. Σε μια πανυγειονομική μεταανάλυση που έγινε στη ΣΥΠΑ,
Συμμετείχαν υγειονομικοί από όλες τις ειδικότητες, από διάφορα settings, νοσοκομεία, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια. Ποιοι πιστεύετε ότι είχαν τα χειρότερα σκορ δευτερογενούς τραύματος? Πρώτη και με πολύ μεγάλη διαφορά, πρώτη και δεύτερη με πολύ μεγάλη διαφορά. Πρώτη ήταν οι ογκολογικοί νοσηλευτές και δεύτερη ήταν οι ογκολόγοι. Με μεγάλη απόσταση, δεν θυμάμαι τα ποσοστά, αλλά ήταν διψήφια η διαφορά, ακολουθούσαν οι εργαζόμενοι στα ΤΕΠ. Το δευτερογενές τραύμα, το παίρνω σπίτι μου, το τραύμα του ασθενή μου, είναι τεράστιο στους ογκολογικούς υγειονομικούς. Και αυτό φυσικά εξηγείται. Είναι ασθενείς που τους βλέπετε ξανά και ξανά, γίνεστε μέλος της οικογένειάς τους, σας το περνάνε αυτό, φαίνεται αυτό, εκφράζεται αυτό. Στα ΤΕΠ δεν είναι μέλος της οικογένειάς σου, το τροχαίο που θα έρθει πιθανόν δεν ξέρεις και το όνομά του. Στον ογκολογικό ασθενή ξέρεις το όνομά του, ξέρεις την οικονομική του κατάσταση, πώς λένε τα παιδάκια του, πότε έχει γενέθλια ο ίδιος. Γίνονται κοντινά άτομα. Προσπαθήσαμε να αποτυπώσουμε το ίδιο φαινόμενο στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα η μελέτη. Φαίνεται ότι και στην Ελλάδα ακολουθούμε τα ίδια ποσοστά με την Αμερική. Είναι πολύ μπροστά στα αρνητικά ποσοστά οι ογκολόγοι, στο πόσο επηρεάζονται από το τραύμα των ασθενών. Και πάμε να προσπαθήσουμε να συζεύξουμε την ογκολογία και την ψυχιατρική. Από πρώτη άποψη φαίνονται δύο πολύ διαφορετικές ειδικότητες, η μία βαθιά κλινική με δείκτες, πεπτίδια, ανοσοθεραπείες, την αιχμή της ιατρικής τεχνολογίας και από την άλλη η ψυχιατρική φιλοσοφία, όλο αυτό το λίγο πιο ασαφές και χωρίς σαφή δομή κομμάτι της ιατρικής. Αλλά φαίνεται ότι πρέπει να τα συζεύξουμε αυτά τα δύο. Εμείς οι ψυχίατροι έχουμε την υποχρέωση, μέρος της εκπαίδευσής μας είναι η διασυνδετική, να χτίσουμε διεπιστημονικές ράγες. Έχουμε εργαλεία να μοιραστούμε μαζί σας, έχουμε παρεμβάσεις όπως είναι η Meaning-Centered και Dignity Therapies, θεραπείες δηλαδή που έχουν αναπτυχθεί συγκεκριμένα για ογκολογικούς ασθενείς. Μπορούμε και προσπαθούμε όσο γίνεται να εκπαιδεύουμε άλλες ειδικότητες και σαν πρώτη γραμμή, αλλά και στο να αναγνωρίζουν την ανάγκη μιας ψυχιατρικής παρέμβασης και κυρίως προσπαθούμε να μάθουμε να μιλούμε στη γλώσσα και με τους κωδικές σας. Τι μπορούν να κάνουν οι ογκολόγοι για να χτίσουμε λίγο αυτές τις ράγες? Ξεκινάμε να μετράμε. Ξέρουμε πόσο σας αρέσει να γράφετε, να σημειώνετε αριθμούς, να κάνετε στατιστικές. Υπάρχουν κλίμακες, μπορούμε να τις μοιραστούμε για να πιάσουμε, να αναγνωρίσουμε στην αρχή του το ψυχιατρικό σύμπτωμα. Υπάρχουν μικρές, εύκολες κλίμακες, διάρκειας 1-2 λεπτών, που μπορούν να χορηγηθούν στο ιατρείο. Το αποτέλεσμα βγαίνει εκείνη τη στιγμή και πολύ εύκολα μπορεί να χτυπήσει ένα καμπανάκι. Ούτως ή άλλως, όπως πολύ εντυπωσιακά ακούσαμε, στα 16 λεπτά που έχετε για τον κάθε ασθενή δεν μένει χρόνος για μεγάλη συνέντευξη και βαθύ σκάλισμα του τι συμβαίνει πίσω από την κλινική εικόνα του ανθρώπου. Ταυτόχρονα, η εμπειρία μας από τα EPROS, τα EPROS είναι τα Electronic Patient Reported Outcomes, είναι οι ίδιες αυτές κλίμακες για τις οποίες σας μιλάω τώρα, σε ηλεκτρονική μορφή. Να ανοίγω τα μάτια μου μέσα στη νύχτα και να βλέπω ότι είμαι ακόμα ζωντανή. Οπότε υπάρχει αυτή η συνέχεια στο distress και μπορεί να είναι αόρατο κάποιες φορές, μπορούμε να το βοηθήσουμε να γίνει ορατό, να απευθυνθούμε σε αυτό. Οπότε φτάνουμε στον πυρήνα αυτού που θέλω να περάσω σήμερα σαν μήνυμα, με δύο καθαρές προτάσεις. Η πρώτη είναι
ψυχικός έλεγχος για όλους τους ασθενείς, ως ρουτίνα, μπορεί να γίνει σε 10 λεπτά. Με γρήγορα μικρά τεστ μπορεί να γίνει σε 10 λεπτά και ως ρουτίνα όχι μόνο στην αρχή, όχι μόνο στο τέλος, αλλά σε κάθε κομβικό σημείο, πριν από κάθε μεγάλη σημαντική εξέταση. Οι ασθενείς βιώνουν τεράστιες πιέσεις, μπορούμε να απευθυνθούμε σε αυτές. Και φυσικά να έρθουμε ακόμη πιο κοντά σαν ειδικότητες, να αρχίσουμε να μιλάμε ακόμα περισσότερο την ίδια γλώσσα και να απευθυνόμαστε στα ίδια συμπτώματα. Και για να μην σας κουράσω παραπάνω, θα ήθελα να φύγουμε με μια πολύ απλή υπόσχεση όλοι από εδώ σήμερα, ότι πάντα θα μετράμε και τα 6 ζωτικά σημεία. Η πίεση, η σφιγμή, οι αναπνοές, η θερμοκρασία, ο κορεσμός και η ψυχική ανθεκτικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θερμά συγχαρητήρια. Θίξατε πολλά πράγματα. Αν είχαμε χρόνο, εγώ θέλω πολλά να συζητήσω. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα. Έχουμε κάνει και εμείς σχετικές μελέτες. Έχουμε δει ως νοσηλευτές. Θέλω να πω ότι η κατάθλιψη είναι ένα πολύ σημαντικό σύμπτωμα το οποίο εμφανίζεται όλο και σε νεότερες ηλικίες κυρίως. Αυτό που είπατε, γιατί εμείς διδάσκουμε τα ζωτικά σημεία, είχαμε φτάσει μέχρι και τον κορεσμό. Τώρα πάμε και στην ψυχική και πραγματικά θεωρώ ότι είναι πολύ απαραίτητο αυτό να γίνεται, όπως λέτε, μπορεί να γίνει πάρα πολύ γρήγορα, πάρα πολύ εύκολα, να έχουμε σημεία και να ευαισθητοποιηθούν, που είναι, θεωρώ, οι περισσότεροι ογκολόγοι, γιατροί ευαισθητοποιημένοι, και η συνεργασία μεταξύ της υγειονομικής ομάδας να είναι πιο αποτελεσματική και πιο οργανωμένη, θεωρώ, που δεν είναι. Μιλάμε για την ομάδα, αλλά η ομάδα πάντοτε δεν είναι ή δεν υπάρχει ή δεν μπορεί να συντονιστεί εύκολα και υποστελέχωση και άλλοι παράγοντες που δημιουργούνται. Ναι, παρακαλώ, κάτι θέλετε να πείτε? Θα ήθελα να... Καταρχάς, συμφωνώ απόλυτα σε αυτά που λέτε. Νομίζω ότι για να παρακάμψουμε, το είδαμε πολύ καλά στο COVID, αυτό σε συνεργασίες με άλλες ειδικότητες, μπορούμε να παρακάμψουμε την ανοργανωσιά ίσως του ελληνικού συστήματος με την τεχνολογία. Τα e-pros που ανέφερα μας βοήθησαν να συνεργαστούμε πολύ με άλλες ειδικότητες που επίσης μπορεί να χρειαστούν τη συμβολή του ψυχιάτρου. Οπότε είναι κάτι το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί πάρα πολύ εύκολα στην κλινική πράξη. Πολύ εύκολα μπορεί ένα νοσοκομείο να φτιάξει ένα γρήγορο ερωτηματολόγιο, ακόμα και με Google Docs. Έτσι. Είναι πραγματικά θέμα 10 λεπτών να στηθεί αυτό και να μας δώσει πολύ σπουδαίες πληροφορίες για την κατάσταση του ασθενή. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Ελάχιστο χρόνο. Πρόεδρε. Ένα μόνο σχόλιο και θα κλείσουμε γιατί έχουμε, νομίζω, ξεπεράσει το... Όσον αφορά την κλινική πράξη, εγώ προσφυλέθηκα στο νησιολογικό τμήμα και την χάρη να είμαι προσταμένη τμήματος. Θα ήταν πολύ εύκολο και θα ήθελα να το δώσουμε όλοι και αν μπορούμε με κάποιο τρόπο να το εντάξουν. Την κλίση προς τον ψυχίατρο, όταν κρίνει ο νοσηλευτής ότι είναι απαραίτητο, να μπορεί να κάνει και ο ίδιος και όχι να πρέπει να γίνει σύσταση ιατρική από τον θεράποντα για συμβουλευτική προς τον ψυχίατρο. Πρώτον, χάνεται χρόνο και δεύτερον, μπορεί να μην συμφωνεί για άλλους λόγους να κληθεί ο ψυχίατρος. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Ένα μέρος ειδικότητάς μου το έκανα στο Παπα-Νικολάου στη Θεσσαλονίκη, ένα γενικό νοσοκομείο με εντατικές, έχει μέσα την αιματολογική, πολύ ογκολογικό τμήμα. Πολύ συχνά μας καλούσαν οι νοσηλευτές, εκεί υπήρχε αυτή η άνεση, κατά παράβαση βέβαια του πρωτοκόλλου, αλλά υπήρχε αυτή η άνεση και νομίζω ότι οι κλίμακες, δηλαδή αν υπάρχει μια γρήγορη, μικρή κλίμακα 7 ερωτήσεων, ώστε να μπορέσει με κάποιο τρόπο να ποσοτικοποιηθεί το επίγον της κατάστασης, κανένας ψυχίατρος δεν πρόκειται να αρνηθεί τίποτα. Αν έρθει δηλαδή μια κλίμακα γκάντα, με ένα μεγάλο σκορ, θα τρέξουμε όλοι. Ή μια κλίμακα αυτοκτονικότητας, θα τρέξουμε όλοι, όποιος και αν καλέσει εκείνη τη στιγμή. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να οργανωθούμε. Καλέστε μας, φωνάξτε μας, να φέρουμε τις κλίμακές μας, να βοηθήσουμε να οργανώσουμε ένα πλάνο, να μπορεί να γίνει πιο γρήγορη και άμεση αυτή η διασύνδεση. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Άγκο. Θερμά συγχαρητήρια. Θα ευχηθώ καλή συνέχεια στις εργασίες του συνεδρίου. Είναι εξαιρετική